Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην ΑΜΕΓΑ TV για άλλη μια φορά. Φανταστείτε τον κόσμο του αύριο χωρίς χρήματα, και όταν λέω χωρίς χρήματα εννοώ χωρίς μετρητά. Όλοι θα κυκλοφορούμε με κάρτες, πλαστικές κάρτες, αλλά φανταστείτε επίσης να είστε οικογενειάρχης με 1, 2 ή 3, 5 παιδιά και ένα πρωί να σηκωθείτε να βρείτε το λογαριασμό σας παγωμένο ή κλειστό για τον α ή β λόγο. Τότε τι θα κάνετε? Θα τις κρατήσετε ή θα τις πετάξετε? Ένας κόσμος λοιπόν χωρίς μετρητά και η κατάσταση χειροτερεύει. Τώρα θα μπορείτε να πηγαίνετε σε εστιατόριο ή στο σούπερ μάρκετ και θα μπορείτε να πληρώνετε όχι μόνο με πλαστικές κάρτες, αλλά και με το κινητό σας τηλέφωνο. Κοιτάξτε αυτό. Σταμάτα να χρησιμοποιείς μετρητά. Κίνησου έξυπνα και χρησιμοποίησε έξυπνα μετρητά. S-Cash. Ο Ανδρέας λαμβάνει ένα SMS. Κατεβάζει την εφαρμογή S-Cash από το App Store και βγάζει φωτογραφία την κυπριακή ταυτότητά του. Ο λογαριασμός του Ανδρέα έχει δημιουργηθεί μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Ο Ανδρέας και ο Χρήστος πήγαν για φαγητό. Ο σερβιτόρος σκανάρει τον κωδικό QR του Ανδρέα και ο λογαριασμός πληρώνεται. Ο Χρήστος συνειδητοποιεί πως δεν έχει αρκετά χρήματα στο πορτοφόλι του. Ένα λεπτό παρακαλώ. Μεταφέρει χρήματα από τον τραπεζικό του λογαριασμό στον S-Cash λογαριασμό του χρησιμοποιώντας το IBAN του και ξεπληρώνει τον Ανδρέα. Στην επιστροφή, ο Ανδρέας σταματάει σε ένα ATM της Astro Bank και, χωρίς κάρτα, κάνει ανάληψη χρημάτων. Εν τω μεταξύ, ο Χρήστος πάει σπίτι και κάνει τα ψώνια του. Πληρώνει online με ένα κλικ χρησιμοποιώντας S-Cash, χωρίς να εισάγει οποιαδήποτε εμπιστευτική πληροφορία. S-Cash, το νέο κινητό σου πορτοφόλι. Το τραπεζικό σύστημα, όχι αυτόν της Κύπρου μόνον, αλλά παγκοσμίως, δεν έχει πλέον εμπιστοσύνη. Ο συνεργατισμός τελείωσε. Η μόνη δημόσια τράπεζα και την έχουν διαλύσει. Όλα αυτά δεν έγιναν κατά λάθος, αλλά ήταν όλα σχεδιασμένα από τους ιδιοκτήτες του παγκόσμιου τραπεζικού συστήματος. Δεν επιτρέπεται να υπάρχουν τράπεζες που να μην είναι μέλος του συστήματος. Όλες οι κεντρικές τράπεζες παγκοσμίως ανήκουν σε μία οικογένεια, τους Rothschild, οι οποίοι είναι Εβραίοι της Αμερικής. Γι' αυτό ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν έχει τη δυνατότητα να απολύσει τον διευθυντή της Κεντρικής Τράπεζας, γιατί η Κεντρική Τράπεζα είναι αυτόνομη, δεν είναι υπό τον έλεγχο της κυβέρνησης, αλλά τους Rothschild. Η Κεντρική Τράπεζα είναι αυτή που προμηθεύει τις μικρές τράπεζες με χρήματα και η οποία τους επιβάλλει όρους και τις καθοδηγεί. Αυτή η οικογένεια είναι υπεράνων. Είναι πιο δυνατή από όποια κυβέρνηση, ακόμα και αυτήν της Αμερικής. Αυτοί δημιουργούν πολέμους, αυτοί καταστρέφουν οικονομίες και οικογένειες για δικά τους συμφέροντα. Το 2000 υπήρχαν 8 χώρες χωρίς κεντρική τράπεζα. Κεντρικές τράπεζες τις οποίες είπαμε ότι κατέχουν και ελέγχουν οι Rothschild. Οι χώρες αυτές ήταν γιατί μερικές από αυτές έχουν τώρα κεντρική τράπεζα. Το Αφγανιστάν, το Ιράν, το Ιράκ, η Συρία, το Σουδάν, η Λιβύη, η Κούβα και η Βόρεια Κορέα. Σήμερα υπάρχουν μόνο 4 χώρες χωρίς κεντρική τράπεζα και αυτές είναι η Κούβα, η Βόρεια Κορέα, το Ιράν και η Συρία. Έχουμε δει τι έχει συμβεί στο Αφγανιστάν, το Ιράκ, το Σουδάν και την Λιβύη. Και βλέπουμε σήμερα τι συμβαίνει στη Συρία. Βλέπετε την εικόνα καθαρά όπως την βλέπω εγώ? Επιτρέψτε μου να σας πω ότι η οικογένεια αυτή αξίζει $500 τρισεκατομμύρια.
Για να καταλάβετε πόσα λεφτά είναι αυτά, η κυβέρνηση της Αμερικής σήμερα έχει χρέος 21 δισεκατομμύρια δολάρια. Μια χώρα με 300 εκατομμύρια πληθυσμό. 300 εκατομμύρια άνθρωποι χρωστάνε 21 δισεκατομμύρια δολάρια και μια οικογένεια έχει 500 δισεκατομμύρια για τον εαυτόν της. 21 δισεκατομμύρια δολάρια η Αμερική, χρέος το οποίο ανάλογα με τους οικονομολόγους είναι πάρα πολύ ψηλό. Θα σας δείξω τώρα έναν βίντεο κλιπ για να καταλάβετε πόσο ισχυρή είναι αυτή η οικογένεια. Όταν κάποιοι συναντήσουν τον Πάπα της Ρώμης, συνήθως του φυλάνε το χέρι όπως κάνουμε εμείς με τους παπάδες μας. Στο βίντεο αυτό ο Πάπας συναντήθηκε με την οικογένειά τους, Rothschild, στο Ισραήλ. Όχι μόνο δεν του φίλησαν το χέρι, αλλά κοιτάξτε το βίντεο.
Οι τράπεζες μπορεί να κλείσουν κατά πάσα στιγμή και όλα τα λεφτά μας να εξαφανιστούν. Αυτό το είχαμε μπει και σε άλλη εκπομπή. Ο λογαριασμός σας δεν είναι ασφαλής. Όταν κάτι δικό σου το χειρίζεται κάποιος άλλος, όταν εσείς δεν έχετε τον έλεγχο του, τότε δεν είναι δικό σας. Το σχέδιο λοιπόν είναι οι τράπεζες να κατέχουν όλα τα μετρητά, να μας τα ανταλλάξουν με νούμερα σε κομπιούτερ και το αποτέλεσμα να έχουν όλα τα λεφτά του κόσμου και σιγά σιγά με το σχέδιο τους να κατάσχουν και τις περιουσίες του κόσμου. Με λίγα λόγια θα τα έχουν όλα και το αποτέλεσμα θα είναι αν μας δώσουν να φάμε θα φάμε, εάν όχι την πάθαμε. Εμείς οι μεγαλύτεροι ίσως να μην φτάσουμε να δούμε αυτήν την κατάσταση και αυτήν την αλλαγή, αλλά τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας θα είναι αυτοί που θα τα βρουν μπροστά τους και θα υποφέρουν. Και σας αφήνω με αυτό. Τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας δεν θα έρχονται στο μνήμα μας να μας βάλουν λουλούδια, αλλά να μας κατουράνε και να μας χέζουν, γιατί δεν κάναμε τίποτε όπως οι πρόγονοι μας να αλλάξουμε το σύστημα για έναν καλύτερο μέλλον των νέων γενεών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Να είστε καλά, κάντε subscribe και μοιραστείτε αυτό το βίντεο με όσους μπορείτε. Γεια σας.